Καλησπέρα σε όλους τους μελισσοφίλους και τις μελισσοφίλες. Σήμερα έχουμε Κυριακή 13 Οκτωβρίου και σας έχω νέο βιντεάκι από τα μελίσια. Πριν πάμε να δούμε τι κάνουν τα κορίτσια, να κάνω μια παρένθεση. Στο προηγούμενο βίντεο ο φίλος Ιωάννης Σπυρίδης μας σχολίασε το εξής. Συνάδελφε, πες μας ένα όνομα. Επειδή δεν φαίνονται στην κάμερα, πες αν έχουν στεφάνια οι γόνοι, σε τι ποσοστό είναι επί του πλαισίου, γιατί ταΐζεις, που ήταν πριν τα μελίσια, αν θα πάνε πεύκο, σε ποια περιοχή είσαι, όχι ακριβές στίγμα κτλ. Για να συνδεθώ κι εγώ να δω όλο το βίντεο, να σου κάνω like, να σχολιάσω. Δεν έχει νόημα να μετράμε τους γόνους επί 3 μελίσια, καλή εξέλιξη. Φίλε Ιωάννη, έχεις απόλυτο δίκιο. Το πρώτο βίντεο ήταν αρκετά πρόχειρο και λείπαν αρκετές λεπτομέρειες. Οπότε πάμε να συστηθώ αρχικά. Το όνομά μου είναι Αλέξανδρος, είμαι από τη Βόρεια Ελλάδα και συγκεκριμένα από τη Θεσσαλονίκη. Τα μελίσια αυτή τη στιγμή είναι στη Σουσούρα, πριν ήταν στα Βαμβάκια και τις επόμενες μέρες λογικά θα μπουν στα Πεύκα. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη Χαλκιδική. Το γιατί το ταΐζω γιατί τα μελίσια λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων έμειναν παρατεταμένα στα Βαμβάκια και είχαν πέσει αρκετά σε πληθυσμούς. Οπότε σαν νέος μελισσοκόμος δίνω προτεραιότητα πρώτα στο να γίνουν καλά τα μελίσια και σε δεύτερη μοίρα βάζω τα μέλια, γι' αυτό και ταΐζω. Και γενικά είναι καλοδεχούμενα αυτά τα σχόλια, γιατί είναι καλοπροαίρετα και με βοηθάνε και εμένα για να γίνω καλύτερος και να σας παρουσιάζω καλύτερα βίντεο. Επίσης να πω ότι στην περιγραφή του βίντεο και στα σχόλια θα αφήσω link από το προφίλ μου στο Facebook, οπότε αν θέλετε να μου γράψετε κάτι άλλο μπορείτε να το βρείτε εκεί. Αρκετά είπαμε όμως, πάμε να ανοίξουμε κάποια μελίσια. Μέλια μαζί με γύρες. Μελάκια. Από τη μία πλευρά έχει πιο πολύ, οπότε θα το κάνουμε αναστροφή αυτό το πλαίσιο. Και γόνος. Ξύλο γόνος. Και από εδώ τα ίδια. Και τα στεφάνια πάνω έχουν αρκετό μελάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Πρώτος γόνος. Και εδώ πέρα ως πέρα γόνος. Και από εδώ τα ίδια. Ελπίζω να φαίνεται στην κάμερα. Γόνος μαζί με γύρες. Και εδώ τα ίδια εικόνα. Τα ίδια γόνος και γύρες με μελάκια στο κέντρο. Και από εδώ τα ίδια. Τις καπνίσουμε λίγο. Και άλλος γόνος. Τα στεφάνια έχουν γενικά αρκετό μελάκι. Γόνος και γύρες. Και από εδώ γόνος. Τα στεφάνια αρκετό μέλι και γυρούλες. Εδώ μάλλον θα έχουμε μέλια. Όχι. Και άλλος γόνος. Με αρκετό μελάκι βέβαια και άλλος γόνος. Γενικά τα μελίσια στη Σουσούρα πήραν τα πάνω τους 3 εβδομάδες τώρα και θα μπουν αρκετά καλά στα Πεύκα. αρκετό πληθυσμό το μελισσάκι.
Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Μέλια. Αρκετά μελάκια. Εδώ το έχει πιάσει η μάνα. Έχουμε γόνο. Ελπίζω να φαίνεται. Εδώ. Και πιο έξω έχει αυγό ημέρας. Και εδώ. Εντάξει, σφραγισμένο. Άρα ένας γόνος. Δεύτερος, αρκετά μεγάλος γόνος. Εντάξει, λίγες γυρούλες και τα στεφάνια άσπρα. Και από εδώ γόνος. Εντάξει, και στεφανάκια γεμάτα. Γεμάτα μέλι. Εδώ έχουμε ξεγονέματα και σχεδόν ξύλο γόνος. Δεν βλέπω τι γράφει η κάμερα, ελπίζω να φαίνονται καλά. Γενικά η κάμερα προκαλεί εκνευρισμό στα μελίσια, είναι λίγο ντροπαλές με το φακό, πλάκα κάνω, αλλά όντως παρατηρώ ότι τους δημιουργεί εκνευρισμό και χυμάνε. Τέταρτος γόνος, ξύλο. Εδώ έχουμε ξεγονέματα με μέλια, σφραγισμένο γόνο και από δεξιά γύρες. Και από την άλλη πλευρά ακριβώς η ίδια εικόνα. Γόνος σφραγισμένος, ξεγονέματα με μελάκια και γύρες. Μέχρι στιγμής νομίζω είμαστε στους 5 γόνους. Να τα καπνίσω λίγο γιατί αφηνιάζουνε. Έχει περάσει και η ώρα. Πρέπει να είναι γύρω στις 6-6,5 ώρα αυτή τη στιγμή. Εδώ. Δείτε εδώ. Γόνο. Από άκρη σ' άκρη. Και εδώ. Γενικά η σουσούρα το έκανε το θαύμα της πάλι. Και εδώ μέλια γύρες. Εντάξει. Άρα το μελισσάκι δεκάρι 3, 4, 5, 6 γόνους. Νομίζω ότι είναι αρκετά καλή εικόνα για αυτή την περίοδο. Και θα μπούμε στα πεύκα αρκετά δυνατά, αν και καθυστερημένα βέβαια, έτσι. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να με βοηθήσετε όσο γίνεται. Να κάνετε και ένα like, γιατί βοηθάει στον αλγόριθμο της πλατφόρμας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Δείτε τις κουμαριές. Είναι φορτωμένες κούμαρα. Όρημα κούμαρα. Τρομερό.